να περάσουν μέσα στη Μεγάλη Εκκλησιά και στα πρωτούρμια της αν θέλουν, να τα δουν καλύτερα με τα μάτια τους, μπας και τους γελάσουμε. Μην κουνιέσαι, να Βασίλη. τα μετρήσουν και άλλοι να μπουν, να γιομίσει μωρέ ο τόπος σου. Μην κουνιέσαι, ρε. Σπρώξε τους γερό, δείξε τους. Αχμέταγα, μέτρα καλά και χτίμα την αξία τους. Ζήσει οικονόμου, γραμματικέ, κατάγραψέ τα καλά μωρέ και κοίτα μη τύχει και λαθεύσεις και ζημιωθεί ο αφέντης σου. Γιόμισε η Μεγάλη Εκκλησιά η καλόγερε, γιόμισαν και τα λαγούμια, μυρμήγκιασε η αυλή. Παπά μου το παρατράφηξες κι ολοπίσω πας. Τι τάχα με το νου σου βάθεις. Ήμπας και ρημοψύχας για το μαρτύριο που σε περιμένει σαν θα σε πάω πεσχέσεις στο μεγάλο μας βεζίρι. Αλόπιστη, μάθετε το μια για πάντα. Πως ο καλόγερος Σαμουήλ δεν υπέγραψε ειρήνη, μήτε και υπογράφει. Το λαβαρό μας γράφει Σταυρό, Ελλάδα, Λευτεριά. Το σύνθημά μου στάθηκε νίκη ή θάνατος. Σύντροφοι μου, ήρθε η ώρα να υψωθεί το λαβαρό μας πάνω στα ουράνια και μαζί με αυτό και οι ψυχές μας